Γεια σας παιδιά, ο Μάνος εδώ. Sorry, κάτι διάβασα. Για τις προκλήσεις. Είναι το πρώτο επεισόδιο της προκλήσεις. Λοιπόν, κάποιες δεν θα τις κάνω. Γιατί? Ή είναι επικίνδυνο για μένα, ή επειδή είναι βράδυ και μπορεί να κάνω φασαρία. Όσοι μιλάουν να ξέρουν. Λοιπόν, αρχίσουμε με τους πιο εύκολους γιατί περιμένω και τα ψώνια βέβαια. Λέω στη μάνα μου. Στη μάνα, θα μου φέρεις αυτά τα πράγματα. Τι θα θες? Να κάνω προκλήσεις. Τι προκλήσεις? Τις λέω στις προκλήσεις. Θα το τολμήσεις αυτό να το κάνεις. Ναι. Γιατί είναι μαμά? Ας διαβάσουμε. Λάθος, θα βάλω τον τάπο. Και θα χρειαστεί να το ακούσουμε. Να δω πρώτα μου είναι κάποια εύκολα. Λοιπόν, Μαρία Τζανό. Sorry. Άμα ακούγεται το σκυλί μου, sorry. Να βγεις και να φωνάξεις κάτω γραφή, είναι βράδυ, αλλά θα το κάνω στο άλλο προκλήσεις που θα γίνει πρωί, τώρα πότε δεν ξέρω. Αλλά θα το κάνω, όχι σήμερα, άλλη ημέρα. Να κάνεις κατακόρυφο. Θα το κάνω τώρα, όχι τώρα ακριβώς, πιο μετά, αλλά θα το κάνω με βάση το DAP. Να βάλω το τραγούδι DAP και να κάνω μόνο DAP. Δεν θα το ακούσουμε όλο γιατί είναι πάρα πολύ. Θα πάρουμε 6 λεπτά για βλαχίες. Wait. Μετρισμένος μπαίνω στο κλαμπ, ταπ. Δεν θα βλέπω, λέω τα gun, ταπ. Τη δικιά σου παίρνουμε gang, bang. Τους γαμάει τους λαϊκούς, ταπ. Μετρισμένος μπαίνω στο κλαμπ, ταπ. Δεν θα βλέπω, λέω τα gun, ταπ. Τη δικιά σου παίρνουμε gang, bang. Τους γαμάει τους λαϊκούς, ταπ. Κοίτα με κάνω, κοίτα με κάνω, κοίτα με κάνω, πλέον το κάνουμε μόνοι μας. Φράγκα μετράουμε στο ερμπάς. Στην πίσω πίσω δεν μας θέλουν εμάς και αν δεν μας παίζουν. Μαριά, αρκετά για να ορίζει. Με κράζεις. Λοιπόν, sorry για τους έντεφους που ακούσαν πριν. Sorry. Λοιπόν, και μου κάνω προκλήσεις και σε βίντεο που δεν έχω πει να μου κάνω. Και είμαι κάπως τώρα. Θα ακούσετε λίγο. Εντάξει, δεν μπορώ να το ακούσετε. Τζόρτζ Λιβαδίτης. Μάνο, επειδή ξέρω ότι είμαι πολύ καλός φίλος, θέλω στο επόμενο βίντεο σου να με σχολιάσεις. Cool, έχω πολλά. Λοιπόν, θα σε σχολιάσω κακά. Γιατί καλά δεν έχω όλα. Κακά. Μόνο ένα έχω. Ανεβαίνει YouTubers 5 κάθε μέρα. Σχεδόν. Βάλει και έτσι σε μπισκότο και φάει μούχα. Ο Τζόρτζ Λιβαδίτης. Sorry φίλε μου, μπισκότο δεν έχω, αλλά ούτε και έτσι το έχω. Την άφαγα χθες με τα μακαρόνια. Όχι όλοι, λίγοι. Κάνει sub σε κάποιον για πάντα που δεν το ξέρεις. Πάντα αυτό το κανάλι θα το κάνουμε και τώρα. Τι να γράψεις, να γράψουμε μια αλλαγή. Παξιμάδι ξέρω εγώ. Μου έβαλε ένα τραγούδι. Το βλέπεις? Αυτό είναι το YouTuber, να σου πούμε YouTuber. Έγραφε. Fuck. Πώς το λέει ανάποδα. Κάτι να το κύριε.
Εντάξει, μια χαρά σας το λέω. Το έκανα, δεν σου λένε, έτσι κάνω και να μην καταλαβαίνω τι μου λένε. Αλλά κάτι απλό, άλλο, κάτι απλό, άμα ακούσετε το φωνή μου τώρα, sorry, αλλά εντάξει, δεν θα ακούσετε το πρόγραμμα. Κάνω σκορομπόκι. Θα σου πω γιατί δεν μπορώ να κάνω τα τρία που μου άρεσαν, τα δύο. Ποιες είναι από ποτήρια νερό. Θα το κάνω. Θα μου κάνω, αλλά δεν θα πιω και τα 9 άμα δεν μπορέσω. 3 κοκακόλα. Δεν έχουμε κοκακόλα σε όλο. Και φάει 3 παγάκια. Αυτό να πω την αλήθεια. Αυτό το δοκίμασα. Και εδώ μου είχε πριστεί και προσπάθησα μετά να καλαγκώσω. Και δεν φαίνεται τώρα, μου έσπασε και έτσι άλλο να το κάνω. Η Μαριάτα σου λέει να φας ένα λεμόνι. Πρώτα Μαριάτα μου, στη μαθήτρια μου κλεισμένη, θα κάνει εντάξει μια χαρά εσάς. Άμα δεν έχουμε λεμόνια, θα στείλουμε στο αποχυμωτή ας πούμε και τα βάζουμε σε ένα μπουκάλι. Θα πιω λίγο, λίγο ποτήρι λεμόνι. Λίγο, θα το... Ελεάιρα. Να sorry, αλλά και. Να γίνεις ένα φωτάκι με ζάχαρη, μετά να ρίξεις τη ζάχαρη σε ένα ποτήρι και να το γεμίσεις με νερό. Να το πιείς. Δεν το έχω αυτό. Να φας μια φέτα ψωμί με λιχούτσιρο και μέλι και πιπέρι. Αυτό πήγα να κάνω με το. Από αλήθεια. Αλλά θα βάλουμε λίγο πιπέρι. Όχι, δεν έχουμε μέλι. Θα το κάνουμε. Θα το κάνουμε. Sorry, αλλά δεν έχουμε. Δεν το τρώμε εμείς αυτό γι' αυτό. Να φάμε στο μισό από το καλά, αλλά τίποτα του. Λοιπόν, αυτές είναι προκλήσεις. Τώρα περιμένω να μου τις δώσουν. Λοιπόν, ένα λεπτό παιδιά, ξέρω, αλήθεια λέω. Το ξέρω ότι είναι σπαστικό αυτό που κάνω τώρα. Αλλά χίλια συγγνώμη. Αλλά το κάνω και για ένα βίντεο. Προκλήσεις 2 θα έχει το Σάββατο. Μου ράψτε. Και όσοι βλέπουν μεγάλο βίντεο, το τι κάνει ωραία βίντεο και για να τα δω όλα αυτά τα λεπτά, πρέπει να έχεις την μπανάνα. Μάλλον όχι, εντάξει, δεν είναι καλό αυτό που λέω. Δεν πρέπει να σκέφτεσαι εγώ, γιατί αυτό εγώ το κάνω για να σας βοηθήσω να με βοηθήσετε. Τώρα η λογική που είπα αυτό το πράγμα είναι ότι και ό,τι θέλω. Σήμερα θα πω είμαι πάρα πολύ και βλακίζομαι, δεν θέλω να το κάνω, ξέρετε τι είναι όμως. Ανέβασε και τι πάει σήμερα τώρα βαριέμαι. Δεν ξέρω τι αλλάξικα. Πάμε λίγο ήσυχα. Κοίτα. My life smooth. Μπράβο Ολυμπιακέ, δεν είμαι Ολυμπιακός, άσχετο, νύχτες, 59-70. Τρεις μηχανές σε μια σειρά που θα έχουμε. Δέστε μου εσείς τώρα 3 μηχανές όμως. Κοιτάξτε, λέει σε αυτό το κεφάλαιο στην ιστορία ήμουνα και εγώ και πριν η γιαγιά μου ρε και καλά από παλιά. Λοιπόν,
Τώρα εγώ θα φέρω το νερό και ένα ποτήρι για να φτιάξουμε οθόνη. Να μου πάλι παιδιά, αλήθεια, άμα δεν μπορούσα να θέλω να κάνω μετά. Και μετά να τρέχω στις τουαλέτες. Γιατί μετά από νερό γίνεται. Μου έχει πάθει. Θα το πάω μέχρι εδώ. Όχι εντάξει, να κάνω αλήθεια. Θα το πάω μέχρι εδώ φίλε, γιατί δεν πάω να κάνω έτσι, θα μου έχει δει όλο. Θέλω αυτό και να μου έχει δει κιόλας. Μέχρι 5 θα κάνω το πάρα πολύ. Το πάρα πολύ, αλλά δεν πρέπει. Με την ησυχία μου, Άρχισαμε με το πρώτο. Ξέρω εγώ πάντα και να αντιψάω πάρα πολύ να πίνω από το δάχτυλο το μικρό που βλέπετε που το κουμπάει μόνο και κάτω μόνο αυτό και να πίνω και να αντιψάω πάρα πολύ και τώρα πίνω όλο αυτό. Μέχρι εκεί παιδιά sorry, μέχρι εκεί θα το πω, δεν μπορώ άλλο, θα κάνω μετά στα αλήθεια μου. Παιδιά μην μου κάνετε hate comments, είναι δύσκολο αλήθεια λέω. Όλα αυτά που είχε μπορεί να το πίνω μέσα σε 2 ώρες. Πάμε για δεύτερο. Αν και είπα ένα θα κάνω μόνο, αλλά δεν πειράζει. Άλλη δεν φουσκώνω παιδιά. Αλλά δεν θα το κάνω γιατί θα κάνω μετά τα άλλα που μου έχετε βάλει, sorry. Θα προσπαθήσουμε το κατακόρυφο τώρα Μαρία. Παιδιά δεν ξέρω. Αλήθεια δεν ξέρω. Θα προσπαθήσω εγώ, τι θα γελάτε. Τώρα είναι λίγο στραβό. Έχουμε εδώ ένα τηλεσκόπιο, δικό μου είναι. Αλλά όταν θέλω τα πράγματα δεν με αλλάζω. Θα κάνω τριγωνική τελικά, αυτό τι λέγεται. Το κεφάλι κάτω μου είναι πιο εύκολο. Καλά πάμε, έλα. Θα χτυπήσω και τίποτα. Ένα λεπτό παιδιά. Θα το βάλω εδώ, μπας και χτυπήσω το κεφάλι μου σε αυτά. Ένα λεπτό ρε παιδιά. Έβαλα το τηλεσκόπιο λίγο πιο πέρα γιατί έτσι ήταν αυτό και το πλώτσα και δεν θέλω να μου σπάσει. Λοιπόν πάμε. Θα το κάνω. Είναι και το κρεβάτι που μου φοβίζει, περιμένετε. Γιατί δεν κουνιέται. Άστο. Θα το καταφέρω. Πάμε κι άλλη. Άλλη μία. Μαρία. Δεν μου φταίει σίγουρα εσύ. Μετά άλλα έφυγα. Κοιτάξτε τώρα το καλύτερο. Κοιτάξτε. Το κατάφερα.
Καλά, για να είμαι δίκαιος με εσάς, είχα βάλει το κεφάλι μου κάτω. Κακό μπάκα, εντάξει. Να, ήταν έτσι. Αυτό keep up. Το έβαλα. Ένα λεπτό, γιατί δεν θυμάμαι και τι προκλήσεις έχουμε. Όλο το συχνά είναι αυτό το θέμα μου. Και τώρα δεν θυμάμαι το κωδικό. Όχι, εντάξει. YouTube το λέω. Έτσι το είπα τώρα, YouTube. Ναι, 9 ποτήρια νερό το κάναμε. Coca-Cola και φάει 3 παγάκια έχουμε πρόβλημα. Η Μαρία δεν σου λέει να. Μαρία, να βγεις, να φωνάξεις, το κάναμε. Δεν το κάναμε, εξήγησα γιατί δεν το κάναμε. Μετά να κάνεις κατακόρυφωση στο τοίχο. Λοιπόν, συνέχεια δεν μπορώ να έκανα μόνο αυτό. Γιατί δεν θα φαίνονταν έτσι καλά στην κάμερα. Αλλά έκανα έτσι, μετά έκανα dab. Δεν καταλαβαίνω τι λέω, γιατί μου λέει εδώ να κάνω συνέχεια dab, αλλά οκ. Περιμένετε ένα λεπτό, please. Εδώ το πορτοκάλι για να κάνω την πρόκληση. Να φάω τη μισή φλούδα που δεν το έχω πλύνει. Sorry για το φέρνω. Άμα ακουστεί. Παιδιά, αλήθεια. Έτσι έχουν κάνει τον υπολογιστή μου πάει έτσι στο χέρι. Θα έχω κάνει τις χειρουργίες στο στόμα του και πάρα πολύ κεφά. Αυτό δεν το καθαρίζω. Αλήθεια λέω. Γιατί δεν το έχω προσπαθήσει καν. Πάω αυτό τον πόλεμο. Sorry. Στο τέλος τελειώνει για να τέσσερα. Έτσι όπως το πάω. Δεν ξέρω καν πως το κάνω, έχω δει. Αυτό ήρθε μάνα μου για το Sony. Λοιπόν, Νάσια, δεν μπορώ να πάω τη μισή. Αυτό μου κατάφερα να κόψω. Πάμε. Δεν κάνω με πολύ φοβάμαι. Δεν ήξερα ότι είναι τόσο ματός. Sorry Νάσια, αλλά κάντε εσύ άμα θες. Συγγνώμη παιδιά, αλλά η μάνα μου τα ξέχασε και ξανά την έφυλα. Και τα περιμένουμε. Παιδιά, για μου φαίνεται τα χείλη από το πορτοκάλι, γι' αυτό δεν κάνουμε διαφήμιση αυτό. Παιδιά, δεν κάνω διαφήμιση σε κανένα πράγμα. Γιατί αυτό είναι το σωστό. Να πω παιδιά,
τέλος πάντων, παιδιά, αυτές ήταν οι προκλήσεις. Να σχέση γιατί δεν έκανα αυτό με τη ζάχαρη, γιατί τώρα το δοκίμαζα, γιατί δεν θυμόμουν να μου το είχε κάνει. Είχε πάει μέχρι εδώ η ζάχαρη είχε πάει. Εδώ, σκέψου. Πώς να το πιω εγώ όλο αυτό, θα μου έρθει όλη η ζάχαρη. Και αυτά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, πάρα πολύ που μου κάνετε προκλήσεις. Γράψτε μου το άλλες, γιατί το Σάββατο έχει άλλες προκλήσεις. Αλλά δεν μου γράφετε και τέτοιες βλακίες, γιατί ρε φίλε, τα παιδιά μάλλον θα κάνω χαλαρό, δηλαδή ιδίως εσύ με τη φούρδα. Αυτό εκεί είναι το τηλεσκόπιο μου. Άφηστε. Θα κάνω κάτι περιμένω. Δεν θα κάνω τίποτα, αφήστε το. Ένα λεπτό πάω τουαλέτα και έρχομαι αμέσως. Γεια σας ξανά. Περιμένετε παιδιά. Συγγνώμη παιδιά, αλλά έχουμε ένα μπέρδεμα με τα μηνύματα με ένα κορίτσι. Όχι αυτά που νομίζετε. Κορίτσι. Αγαπάω άλλη που είναι από το σχολείο. Σας λέω ψέματα σε άλλους. Ότι αγαπάω του. Δεν λέω όνομα. Αγαπάω από το σχολείο. Αλλά δεν λέω πια. Να σπάσετε το κεφάλι σας. Από την τάξη μας είναι ρε. Σιγά με σας πω όμως. Περιμένετε. Δεν το πει. Γιατί να έχω νεύρα, παίζω LOL τώρα. Αλλά έχεις νεύρα επειδή είχαμε παίξει. Λέω. Γιατί να έχω νεύρα, παίζω LOL τώρα. Το LOL. Τα βγάζει όλα τα νεύρα. Τώρα που λέω, έχω πολύ ώρα, πολύ και να παίξω. 4 μέρες. Πολύ. Ήταν ωραίες οι προκλήσεις. Άλλη φορά να μου πείτε να κάνω καμιά τηλεφωνική φάρσα. Ναι, μ' ακούτε. Ναι, οκ. Κοιτάξτε τώρα. Γι' αυτό δεν σου μιλάω γραπτά, σου μιλάω με φωνητικά, επειδή είναι δύσκολο το παιχνίδι. Παίζω online. Παιδιά, συγγνώμη για αυτά που βλέπετε τώρα. Αν μου ξαναστείλει με την κάμερα, όχι εντελώς τη σταματάω. Θα σας έκανα ένα κόλπο τώρα με το κεφάλι και τα πόδια πάνω. Αλλά δεν ξέρω αν θα σας ενοχλήσει αυτό το πράγμα. Δεν πειράζει, ακουστικό. Ναι. Με αυτό θα σας δείξω και πώς το έκανα εκεί, αλλά το έχω με μαξιλάρι. Τώρα δεν θα το έχω με μαξιλάρι. Περιμένετε. Γιατί φοβήθηκα. Δεν μου στέλνει να κάνει τίποτα. Αλλά έκανα. Γιατί θα δυσκόφηκαμε. Τώρα με βλέπετε και τι λέω. Όχι τόσο ψηλά. Πολύ βλέπετε. Έγινε. Αυτό. Κάνω το κόλπο.
ακριβώς αυτό έκανα. Αλλά είχα και το μαξιλάρι από κάτω γιατί είναι πάτωμα. Νασιά, άμα το βλέπεις, πώς σιγά να το βλέπεις, αλλά καρναβάλι, και αυτή τη χρονιά η καρδιά μου θέλω να πάω. Sorry που είμαι λίγο τώρα σπαστικός, αλλά τα μισή αυτά είναι άσια. Τι να κάνουμε για να είναι πιο μεγάλο? Θέλω τουλάχιστον 35 λεπτά να φτάσει. Βρήκα μια άποψη, μια ιδέα. Βρήκα κάτι άλλο. Αύριο έχει προσπάθησε να μην γελάσεις με νερό. Wow, fuck. Λοιπόν, βρείτε βίντεο και γράφτε μου, δηλαδή όχι να είναι 1 λεπτό όμως, να είναι πολύ τουλάχιστον 15 λεπτά. Με ζώα θέλω, αστεία βίντεο με ζώα, αλλά να τα δείτε και να μου πείτε άμα είναι ωραίο. Και θα τα δω κι εγώ και θα επιλέξω ένα από αυτά. Άμα δεν μου έχετε γράψει, γιατί σίγουρα με τα βλέπετε μέχρι τώρα, θα κάνω δικό μου. Λοιπόν. Θα κάνουμε για λίγο το 2J. 2J και Μάνος. Όχι εγώ. Είναι πολύ μεγάλη μου φαν, δηλαδή. Όχι. Είμαι πολύ μεγάλος φαν. Αυτός ο καλύτερος. Yes. Μόνο δεν κάνω share. Θα δείτε το ξανά πάντα. 2J. Hello. Σήμερα θα παίξουμε το GTA 5. Beep. Hello. This is Comic 4. Και που λέτε, υπάρχουν κάποιοι μαλάκες στο ίντερνετ που με σχολιάζουν. Και γι' αυτό είναι παντούρα. Δεν σε κοροϊδεύουν, είναι για κωμικό. Αυτό είναι μαμά, για να κρατήσεις λίγο τα βίντεο. Μάνος. Hey guys, Μάνος εδώ και σήμερα θα κάνουμε κάτι διαφορετικό. Μόνο αυτά ξέρω. Σίγουρα να σας πω τώρα ένα επεισόδιο. Θέλετε να δείτε τηλεόραση? Όχι. Δείτε εμένα και εγώ τηλεόραση. Δεν μου το κάτι έχω και με έχει πειράξει τα λίγο σε κιλά. Και φίλο δεν θα είναι. Θα έπαιζα λίγο PSP. PlayStation θα πάρω το Πάσχα. Εκεί να δείτε game, καλή χέλιο. Θα είμαι εγώ εδώ, θα ηχογραφεί η κάμερα την τηλεόραση και θα ηχογραφεί και εμένα να παίζω. Τώρα δεν έχει σημασία να είναι μόνο η οθόνη. Δεν έχει πάει ούτε 30 εκεί. Ελάτε, θα βάλουμε μια φώτο. Κοιτάξτε τώρα τι θα κάνω έτσι. Θα το ανεβάσω στο Instagram και θα πω. Κάνοντας βίντεο στο YouTube, βγάζουμε εκεί μια φώτο. Παιδιά, ο Θάνος Κορομπούκης μας λέει να παίξουμε headball.
Λοιπόν, παιδιά, δεν θα μπορέσω να το ηχογραφήσω, περιμένετε. Εντάξει, φίλοι, είπαμε, το λες 50 φορές. Θα προσπαθήσω όμως. Fuck! Εντάξει. Όχι, παιδιά. Χίλια στην αλήθεια όμως. Αλλά δεν ξέρω πώς. Κοιτάξτε, παιδιά, πώς τον έχω κάνει. Και έχω και τον Neymar και έχω πολλούς. Και έχω βάλει στόχο να πάω στο Σπαρτάκι με 5 εκατομμύρια. Και έχω ένα κάτι. Request. Πώς τον έχει κάνει. Έλα ρε, έτσι τον έχει χτίσει ο Λάκας. Θα σου πω αλήθεια το σκορ. Θα σου πω. Δεν είμαι καλός θα μου σκίσει, αλλά δεν πειράζει. Δικά μου. Δεν έχει ιδέα δικά μου. Φακ ρε. Τι βλάκας που είναι. Δεν έχει ιδέα. Φακ. Ένα. Φακ. Θέλω να πάω. Αν μη μου λες τι να κάνω, πάω να τρελαθώ. Δεν ανοίγω. This is coming sound 6. Oh my love. Από το πάλι έκανε σηκώνω τσόγκ. Από εσείς το φάκι κοιτάτε. Περπατάω σαν το φωνάζω τα αγάπη μου στα κλασμάτα. Του έχεις ξαναπάει, αλλά τα what the fuck, όλοι αυτό το λάθος μου σαν είναι 4-4. Δεν ακούτε τίποτα, δεν λέω, δεν πειράζει. Όχι, μείνε, διάβολος με. Ναι. Άντρισμος. What the fuck. Δεν έχει το ίντερνετ ο βλάκας. Εγώ δεν είμαι έτσι. Παιδιά, δεν έχει ίντερνετ και κυρώθηκε. I am the win. Όχι άλλος ανήκαμε, ήταν από το 4. Δεν πειράζει αυτά. Παιδιά, είναι καλύτερος από μένα Θάνος. Ήθελε. Αλήθεια. Αυτά. Αλλά τώρα πώς έγινε και τον έτσι. Θαύμα έχει. Fuck. Εκαθάρισε. Ήταν για ένα αυτό που έκανα. Να. 3-0. Κανονικά είναι 5-4. Αλλά επειδή βγήκε. Ανοιχτό. 3-0. Εκεί πέρα. Καλά. Κάτσε να πω και τι βγήκε ο βλάκας. Να, κοιτάξτε πόσα έχω. Λεφτά. Έχω 1.300.000. 1.300.316. Άμα δεν είχα αυτό πραγματικό. Δεν τα έχω. Όχι, που μου. Θα ανεβάσω τη φώτα. Βγάλαμε. Τι θα ήταν αυτό. Το θα το δω και θα σου πω. Ούτε.
Λοιπόν, του Τζέι. Sorry, αλήθεια. Θα μου λέψει, αλλά sorry που σε έβαλα, αλλά με ήταν αστείο. Γιατί είστε παιδιά. Sorry που δεν σου μιλάω τώρα πάρα πολύ, αλλά αυτό το παιχνίδι είναι πάρα πολύ ωραίο. Κάνει περίπου 50 λεπτά το max το παιχνίδι και δεν μπορώ και είμαι μόνο στον υπολογιστή. Sorry, ξανά. Κοιτάξτε τώρα τι θα κάνω. Έλα ρε, τι έγινε. Δεν ξέρω ρε, μάλλον όχι. Ξέρεις ρε, ότι όταν παίζαμε skateboard ήμουν και στο YouTube και τώρα είμαι, αλλά δεν σε έχω βάλει ανοιχτή ακρόαση. Ότι τώρα τραβάω βίντεο για το YouTube και παίζαμε skateboard και τώρα μιλάμε μας φωτογραφία, αλλά δεν σε έχω βάλει ανοιχτή ακρόαση. Τι έγινε εσύ ρε? Γιατί δεν πήρες το Σπαρτιάτη ρε? Ρε φίλε όμως ο Μέση είναι τέτοιο. Περίμενε. Ρε φίλε όμως ο Μέση είναι... Πώς το λένε ρε? Σιγά μωρέ, ο Μέση τον έχει και αρχικά. Είναι το Σπαρτιάτη ρε φίλε, 5 εκατομμύρια. Το καταλαβαίνω γιατί και εγώ είμαι 1 εκατομμύριο και λυπάμαι να πάρω τουλάχιστον το παπούτσι. Καταλαβαίνω τι λες. Αλλά ρε φίλε εντάξει, είναι ωραίο το Σπαρτιάτη. Εγώ για το Σπαρτιάτη τα μαζεύω όλα τα λεφτά. Ο Κώστας τι κάνει ρε? Λοιπόν, περίμενε Θάνο, με το που πας να χτίσεις πες και ένα γεια στα παιδιά όταν σου πω εγώ. Περίμενε. Πες. Πες ρε. Γεια σας παιδιά. Παιδιά, ο ξαδερφός μου. Δεν το δείχνω στην κάμερα. Λοιπόν, γεια σας παιδιά και το έπρεπε. Λοιπόν, Θάνος Κορδόκης, τέλειο κανάλι. Δεν θα κλείσω από τώρα. Ένα, δύο, τρία, τρία, δύο, ένα. Κανένας από τους φανς δεν είναι και σένα. 2J Live. Έχω καβάλει το μικρόφωνο και πάω. Δεν είναι τίποτα το απαιτητικό. Κάποτε πήσα και παπαμού, μαμιτσό. Ώστε να κάνω αμετό. Μπορεί να μην το ξέρετε. Επειδή είναι για 2J, δεν έχω την πράσινο γιατί δεν έχω φωτός. Που ακούστηκε. I just have to skateboard. Skateboard. Άσχετα. Περιμένετε παιδιά, δεν κλείνει. Το ξερφό μου μιλάω. Δεν σημαίνει ότι την έχω την άλλη. Παιδιά, ήταν λάθος αυτό που είπα. Το έχει σημαίνει. Ξεχάστε.
Θα παίξουμε ένα μάπ. Θα ακούτε και τη μουσική του. Μάλλον ναι, την ακούτε σίγουρα. Δεν πιστεύω ότι θα ακούω. Δεν πιστεύω. Σωστό. Όλοι τώρα είναι φίλοι. Ναι, τώρα. Sorry παιδιά που δεν βλέπετε, αλλά δεν μπορώ να το κάνω. Άμα δεν θέλω να παίζω και να σας λέω τα σκορ, πείτε τα μου κάτω, συγγνώμη, δεν το ίδιο ξέρω. Αλλά δεν μπορώ και τώρα να σταματήσω το κάμερα, γιατί όσοι έχουν το headboard ξέρουν ότι δεν γίνεται να σταματήσουμε το παιχνίδι, να κάνουμε stop δηλαδή. Όσοι δεν το έχουν, δεν το ξέρουν, να το περάσει στην γραμμά του παιχνίδι. Για μένα τουλάχιστον. Κάνω 3-0. Αυτός είναι καλός. Τώρα καλύτερος από μένα κάποιες φορές παίζω εγώ πιο καλά. Δεν τραβάει δηλαδή. Έτσι πάει. Αλλά καλύτερα ζωρά το μικρό θέμα πρέπει να πούμε. Όσοι έχουν από το headball Manus HGH στα αγγλικά, να με κάνετε, παίζω τέλεια. Φάξιο! Δεν θα μπορούσα. Πέτρε, διάολος μέσα. Κάρφο του ρε. Χάνω 5-1, δεν ήταν αυτό το παιχνίδι που ήθελα. Αχ, γέλα ρε. Περίμενε. Ρε μπράβο που με νίξει. Δεν μπορώ να παίξω άλλο όμως ρε, γιατί ακόμα κάνω βίντεο για το YouTube. Κάτι θα στείλω και φωτογραφία. Παιδιά μπορεί να ήταν λίγο βαρετό, αλλά δεν μπορώ. Ανεβάζουμε τη φώτο. Παιδιά, χίλια συγγνώμη για αυτό που τώρα. Ακούστε πως ακούγεται το πληκτρολόγιο, όχι το άλλο έτσι. Αλλά γράψουμε λίγο γρήγορα.
Οκ, εντάξει, γράφω ό,τι πολύ γρήγορα. Πριν να το κάνω πάρα πολύ σιγά. Λοιπόν, εντάξει, τίποτα, αφήστε. Είδα λίγο, θα βάλω άλλη μια φώτο. Τώρα να δω πως like έχω πάρει, μας έχω πάρει 2. Μπράβο ρε Σταύρο, είναι like Σταύρο και like ρε Σταύρο. Λοιπόν, ώρα να το κλείσουμε γιατί αυτό